Γιατρέ, πώς γίνεται στην Ελλάδα με τόσο ήλιο να έχουμε χαμηλή βιταμίνη D? Δεν αρκεί ο ήλιος. Όχι, δεν αρκεί να υπάρχει ήλιος. Πρέπει να εκτίθεται σωστά το δέρμα μας στη UVB ακτινοβολία. Τότε γιατί έχουμε τόσο συχνά έλλειψη? Γιατί ο σύγχρονος τρόπος ζωής μας κρατάει κυρίως σε σπίτια, γραφεία και αυτοκίνητα. Έχουμε πολύ ήλιο, αλλά πολύ μικρή πραγματική έκθεση σε αυτόν. Το αντιλιακό επηρεάζει. Η σωστή χρήση αντιλιακού μπορεί να μειώσει την παραγωγή βιταμίνης D, αλλά δεν σημαίνει ότι πρέπει να το αποφεύγουμε. Η προστασία από τον καρκίνο του δέρματος παραμένει απαραίτητη. Υπάρχουν άνθρωποι που κινδυνεύουν περισσότερο. Ναι, άτομα με παχυσαρκία, παθήσεις που προκαλούν δυσαπορρόφηση όπως η κοιλεοκάκη ή η φλεγμονώδης νόση του εντέρου, όσοι έχουν υποβληθεί σε βαριατρική επέμβαση, αλλά και όσοι λαμβάνουν φάρμακα όπως η κορτιζόνη ή ορισμένα αντιεπιληπτικά. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Το ότι ζούμε στην Ελλάδα δεν σημαίνει ότι έχουμε φυσιολογικά επίπεδα βιταμίνης D. Αν ανήκει σε ομάδα κινδύνου ή έχει συμπτώματα, μίλησε με τον γιατρό σου και έλεξέ τη με μια απλή εξέταση αίματος. Είμαι ο Λάζαρος Κωνσταντινίδης, ειδικός παθολόγος και κάθε εβδομάδα μιλάμε απλά για την υγεία.